Καλώς ήλθατε στην ενότητα 3 με τίτλο «Ο συναισθηματικά νοήμονας μάνατζερ». Με το τέλος της ενότητας, οι εκπαιδευόμενοι θα είναι σε θέση να ορίσουν την ηγεσία υπηρέτη και να εξηγήσουν πως αυτός ο τύπος ηγεσίας επηρεάζει τις μετρήσεις ποικιλομορφίας και συμπερίληψης στο χώρο εργασίας. Επιπλέον, θα έχουν την ευκαιρία να εφαρμόσουν στην πράξη τις συνήθειες και τις στρατηγικές ενός ηγέτη υπηρέτη, προκειμένου να αξιοποιήσουν μερικές από τις πιο χρήσιμες πτυχές της ηγεσίας υπηρέτη για να ενισχύσουν τη συνοχή της ομάδας τους και να υποστηρίξουν τη δημιουργία πολυπίκυλων ομάδων χωρίς αποκλεισμούς. Επιπλέον, η ενότητα στοχεύει να βοηθήσει τους εκπαιδευόμενους να γίνουν συναισθηματικά νοήμονες μάνατζερ που αναγνωρίζουν ότι η ποικιλομορφία και η συμπερίληψη και η συναισθηματική νοημοσύνη είναι δύο πράγματα που τροφοδοτούν το ένα το άλλο. Θα χρησιμοποιήσουν τον καμβά ενσυναίσθησης για να κατανοήσουν σε βάθος τα μέλη της ομάδας τους και θα γνωριστούμε με μια σειρά βέλτιστων πρακτικών για αποτελεσματική επικοινωνία με τις ομάδες τους. Τέλος, καθώς η έρευνα της Google για τους μάνατζερ αποκάλυψε ότι μία από τις πιο σημαντικές συμπεριφορές των μάνατζερ που προωθούν τη συμπερίληψη και την ποικιλομορφία στις ομάδες και τους οργανισμούς τους, ήταν ότι ήταν αποτελεσματικοί καθοδηγητές, αυτή η ενότητα θα υποστηρίξει τους μάνατζερ να κατανοήσουν τα βασικά στοιχεία της τέχνης του coaching, της καθοδήγησης. Οι εκπαιδευόμενοι θα έχουν την ευκαιρία να αξιοποιήσουν το μοντέλο Grow για την αποτελεσματική καθοδήγηση των μελών των ομάδων τους και να δημιουργήσουν και να εφαρμόσουν παραγωγικές συναντήσεις χωρίς αποκλεισμούς χρησιμοποιώντας την προσέγγιση της καθοδήγησης.